Αστόχησαν στο τρίποντο και τώρα ό,τι σχεδιάσει ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Μια επίθεση ακόμη 14 δευτερολέπτων. Εσύ τι θα κάνεις, θα ζητούσες φάουλ εδώ? Λοιπόν, αν ήσουν ο Σλοβαίνος? Λοιπόν, να δούμε τα σενάρια λοιπόν. Να ηρεμήσουμε κι εμείς, να ηρεμήσει και ο κόσμος. Νομίζω ότι μπορούμε όλοι μας να μεταφέρουμε θετική ενέργεια στους παίκτες. Να πούμε ένα μπράβο στα παιδιά. Ναι. Γυρίζουν παιχνίδι 16 πόντων από το 58-42. Σε 5 λεπτά μέσα. Σε 5 λεπτά. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά, συγκλονιστικός Βασιλόπουλος. Να πούμε γρήγορα τα σενάρια, Ήρθε Βαγγέλη. από τον πάγκο και έβγαλε τρομερή ενέργεια. Λοιπόν, σενάρια. τι έχουμε? Εμείς θέλουμε ένα πόντο για να ισοφαρίσουμε το μάτι. Και 2 για να κερδίσουμε. Και 2 για να κερδίσουμε. Τι θα κάνουν οι Σλοβαίνοι, έχει σημασία. Εγώ νομίζω θα μας αφήσουν να πάμε σε επίθεση. Για να δούμε. Γιατί το λέω αυτό? Παίρνεις εσύ την ευθύνη όταν το αντέχεις. Νομίζω δεν το αντέχουνε. Πάμε να δούμε λοιπόν. 62-61 η Ελλάδα μπροστά. 13 και 8. 13 δευτερόλεπτα και 85 εκατοστά η επαναφορά από Διαμαντίδη. Διαμαντίδης Βασιλόπουλος, καταπληκτική εμφάνιση. Ζήσης, όριμος παραποτέ. Τσαρτσαρής, Παπαλουκάς, φοβερός και τρομερός στα τελευταία 7 λεπτά. Διαμαντίδης στα σίγουρα χέρια του Παπαλουκά. Παπαλουκάς με αντίπαλο τον Τόμεν Λόρμπεκ. 9 δευτερόλεπτα Παπαλουκάς εναντίον όλων. Ευστοχή! Η Ελλάδα μπροστά με 63-62. Αγγίζει τη νίκη. Υπάρχει time out. Και τώρα τι κάνουμε? Και τώρα τι κάνουμε? Τώρα τι κάνουμε? Όπως σου είπα πριν. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις. Πάμε